Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο σημερινό μου βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι είχα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, αλλά σήμερα επιστρέφουμε το άλμπουμ της Panini FIFA 365 Adrenaline XL 2025 και η Panini ολοκληρώνει 10 χρόνια με τη συλλογή της και θα δούμε και παλιούς παίκτες και μέσα έχει ένα άλμπουμ συλλεκτικό, τον επίσημο οδηγό, το Game Board, ένα φακελάκι και ένα φακελάκι premium, 2 κάρτες περιορισμένης έκδοσης, 2 XXL κάρτες περιορισμένης έκδοσης και μία κάρτα coin. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Λοιπόν παιδιά, έχω ανοίξει ήδη τα φακελάκια, έτσι είναι. Πάμε εδώ πέρα, θα δούμε στο τέλος το άλμπουμ. Εδώ είναι ο επίσημος οδηγός. Μπορείτε να δείτε τι έχει, πώς μπορείτε να δείτε τις κάρτες, τι είναι το καθένα. Να έχει εδώ πέρα και αυτές που σας είπα, οι συλλεκτικές. Έχει αυτά. Έχει εδώ πέρα τις Golden Baller, τις ομάδες, από πού είναι και τα λοιπά. Και εδώ πέρα έχει τα πράγματα που μπορεί να πάρεις. Μετά είναι αυτό εδώ πέρα το Game Board, είναι invisible. Να παιδιά, είναι πολύ μεγάλη και έχει και από πίσω και το Game Board. Αυτό είναι μια θήκη που μπορεί να τη φτιάξει μόνο σου για να βάζεις μέσα τις XXL cards. Αυτό είναι το album, τα βάζεις μόνο σου αυτά εδώ πέρα και έχει και εδώ πέρα για να γράφεις ποιες κάρτες έχεις και ποιες όχι. Εδώ είναι οι μεγάλες, θα τις δούμε μετά. Εδώ είναι οι χρυσές, δεν τις έχω ακόμα. Ούτε εδώ έχω μια River Plate. Να τη παιδιά. Απλώς έκανα ένα λάθος, δεν είναι εδώ, είναι εδώ. Θα τις διορθώσω εγώ μετά παιδιά. Εδώ είναι η Arsenal. Εδώ είναι μια fans favorite Luis Diaz. Εδώ δεν έχω ακόμα κάποια ομάδα, ούτε εδώ. Εδώ είναι η Bayern Leverkusen. Εδώ ούτε εδώ έχω κάποια ομάδα, ούτε εδώ. Εδώ είναι η Inter Milan. Έχω εδώ πέρα τον τερματοφύλακα, αυτόν δεν το ξέρω. Εδώ είναι ο Gildiz της Juventus. Εδώ είναι αυτός από την AC Milan. Αυτός είναι από μια ομάδα από την Νότια Κορέα, δεν την ξέρω. Αυτό είναι από αυτήν την ομάδα. Αυτή δεν έχω ομάδα. Αυτή είναι από την Ατλέτικο Μαδρίτης, ο Γκριεσμάν και αυτός ο Κάπτεν. Ωραία. Εδώ είναι η Μπαρσελόνα, ο Μαρτίνες και ο Ραούχο. Εδώ είναι ο Κουρτουά. Και τώρα πάμε στις Titan και στις Magician. Έχω μόνο αυτή, τη Magician. Εδώ όλες είναι Titan και Magician. Έχω και τη Fluo, το Gieza. Έχει φύγει τώρα, έχει πάει στη Liverpool. Rising Star. Εδώ παιδιά είναι η Legend και εδώ είναι αυτές που σας είπα, οι παλιές συλλεκτικές. Εδώ είναι ο Beckham και εδώ είναι το 2016 το album. Εδώ έχουμε τις Limited Edition, έχω τον Ortega και τον Rodri που κέρδισε και το Ballon d'Or το 2024. Παιδιά, αυτές εδώ πέρα είναι Limited Edition, δεν τις έχω όλες. Και αυτή είναι μια Limited Edition Premium Gold Phil Foden. Και τώρα πάμε να δούμε τις μεγάλες για το τέλος. Έχουμε ξανά τον Chiesa και τον Wiz. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή, ένα like και ένα κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποίηση για καινούργια βίντεο και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.